Και που να τελειώσω, να μας απαντήσουν οι άνθρωποι που πρέπει, ο εισαγγελέας, η αστυνομία, ο δήμαρχος, όποιος πρέπει. Ο παπάς του Κωνσταντίνου έχει απόλυτο δίκαιο, όχι μόνο ότι γιατί είναι παπάς του, γιατί ξέρει ότι να το φυγαδεύσουν, να το φύγουν τον άφο. Θέλω να μου πει η αστυνομία, οποιοσδήποτε υπεύθυνος, να μου πούσει γιατί τη νύχτα που εφάτσισε ο άφος με το αυτοκίνητο του Κωνσταντίνου και πέθανε, συλλάβαν το γυαλείο και δεν τον επήρασαν στο δικαστήριο να του βγάλουν προσωποκράτηση. Μαρία μου, θέλω να σε διακόψω μόνο να μ' ακούσεις. Δεν θέλω να λέμε ονόματα στον αέρα, γιατί είπαμε, η αστυνομία και ο Γενικός Αγγελέας πρέπει να κάνουν τη δουλειά τους. Γι' αυτό σου δίνουμε έτσι χρόνο σε αυτή την εκπομπή. Ως μάνα έχει χαθεί ένα παιδί. Αν μη τι άλλο θα πρέπει να μιλήσει η δικαιοσύνη. Ναι. Λοιπόν, η δικαιοσύνη είναι η γειτονιστά. Η δικαιοσύνη είναι ο πρόεδρος, η αστυνομία, ο Γενικός Εισαγγελέας και οι δημάρχοι και οι βουλευτές. Ναι. Θέλω να μου απαντήσουν. Γιατί τη νύχτα που ο οδηγός εφάτσισε του γιού μου και πέθανε, δεν πήγαινε στο δικαστήριο με την αστυνομία που ήταν η δουλειά της αστυνομίας να του βγάλουν έστω μια τριήμερη προσωποκράτηση, να του κάνουν στην ανάλυση αίματος αν ήταν υπό την επίρρεια ναρκωτικών. Αλκοόλ είπαμε το, ήβραμε το. Ναι. Θέλω να μου πούν, είσαι ασφάλεια. Γιατί αφού να δεχτεί τον νόμο, τούτος που σκότωσε το γιο μου, δεν τον πήραν υπόδικο να δικαστεί και να μετράει η ποινή του που την ημέρα που μέσα. Σημαίνει ότι αφήκαν τον ελεύθερο χωρίς όρους, ούτε να παραδώσει τα έγγραφα του, για να μπορέσει να φύγει στο εξωτερικό, γιατί είναι 33 χρονών και ετοιμάζεται να παντρευτεί. Επία σπίτι του και είδα τον. Τι του είπες, Μαρία μου, όταν τον αντίκρισες? Ερώτησα τον. Ναι. Ερώτησα τον μόνο γιατί δεν ήταν κοντά στον Κωνσταντίνο να μου πει ποια ήταν τα τελευταία του λόγια, γιατί ήθελα να μάθω. Και είπε μου ότι δεν μπορούσε να πάει πιο κοντά του, γιατί ήταν πολλά φατσιμένος. Είπε μου ότι θα φύγει όπως τη συγγέννησαν του την άλλη που την εφηγαδεύσασαν και ότι θέλει να τιμωρηθεί. Έτσι μου είπε. Ο άνθρωπος τώρα που φάτσισε του Κωνσταντίνου και πέθανε, ενώ όπως το ζυμάρι. Δηλαδή είναι ένας 33χρονος, να τον πιάει η οικογένεια του, όπως εφηγαδεύσαν την άλλη, επειδή ήταν πλούσιοι, επειδή είχαν μεγάλες θέσεις. Ναι. Και να του πούν πήγαινε για μου κάνε τη ζωή σου εκτός Κύπρου. Να βγουν οι φωτογραφίες σου, αν πάει και σκοτώσεις και εσένα να του πούσει. Ναι. Μαρία μου, σου έχει πει ότι έκανε λάθος. Σε ποια κατάσταση τον βρήκες? Εγώ είδα τον ντυμένο με πολλά ωραία ρούχα. Ναι. Συγυρισμένον άνθρωπο. Έκλαιε. Εκράτα μου το χέρι μου που του το εκράτουν, αλλά κάτι μου άρεσε μπας στο πρόσωπο του. Και ποτέ δεν πέφτω έξω εγώ. Μάλιστα. Μαρία μου, θα σε ρωτήσω κάτι για τον Κωνσταντίνο που έχει φύγει τόσο άδικα και θέλω να μας το πεις στον αέρα, γιατί σε ακούν και άλλες μάνες και όχι μόνο μάνες, και πατεράδες και αδελφές, αδελφοί και όλοι. Και οι γιαγιάδες, γιατί τον Κωνσταντίνο ξέρω πολύ καλά ότι η μάνα σου, δηλαδή η γιαγιά του, τον έχει μεγαλώσει. Και ο πόνος, τι να πω, θέλω να σε ρωτήσω, ο Κωνσταντίνος εκείνο το βράδυ πήγαινε για να πωλήσει την μοτοσικλέτα? Ναι. Δηλαδή ήταν η τελευταία φορά που θα κρατούσε τη μοτοσικλέτα? Τη συγκεκριμένη μοτοσικλέτα, ναι. Ναι. Και θα αγόραζε αυτοκίνητο? Ναι, πήγαμε πριν να πεθάνει. Ναι.
το πρωί πριν να πάει σχολείο. Πήγαμε να δούμε αυτοκίνητα και δεν του αρέσκαν του Κωνσταντίνου. Κίνα που ήβραμε. Ναι. Η ώρα εξεπιάσα τον που εσχόλασε και πήρα το σπίτι και μετά λίγο πριν τις 8 έφυγε και φάτσισεν του τούτος και σκότωσεν τον. Ναι. Και όταν θα έφευγε από το σπίτι και κρατούσε και το χαρτί που θα απόλουσε την μοτοσυκλέτα. Ζήτησε μου τιμολόγιο ο Κωνσταντίνος, γιατί η συγκεκριμένη μοτόρα που γίνεται με τα νούμερα της μηχανής χρειάζεται να έχεις άδεια να την οδηγάς. Εν του χωματόδρομου. Και δεν είχαμε καρότσα να την πάρουμε να την πουλήσουμε και οδήγησε την να την πάρει. Και δεν ήταν και βρέφος ο Κωνσταντίνος και μπορούσα εγώ να του θυμώσω ή να του απαγορεύσω να την πάρει, να την πουλήσει. Και ούτε φοάτουν κανέναν. Απίστευτο, Μαρία μου. Δηλαδή, δεν θα κρατούσε αυτή τη μοτοσυκλέτα την επομένη. Δηλαδή, έφυγε από το σπίτι και να την πάρει εκεί που θα πωλούσε αυτή τη μοτοσυκλέτα, θα απαλλαγόταν. Ναι. Και αφού λέγουν ότι ήταν ακατάλληλοι για τους δρόμους η μοτόρα, γιατί δεν βρίσκουν τον κόσμο που τις έχει τις μοτόρες να τις αποσύρουν να μην πουλιούνται τούτες οι μοτόρες. Όλους τους νόμους κάνουν τους και τούτον των νόμων δεν μπορούν να τον κάνουν. Ναι. Να τις αποσύρουν να κάνουν κάτι. Πόσα μωρά έπεσαναν τούντες μέρες, πόσοι άνθρωποι. Τώρα πρέπει να κάνουν κάτι αρμόδιοι. Όχι να βάλουν στη Βουλή άσχετα θέματα περί ανέμων και υδάτων. Μιλούμε για τα μωρά μας, για ανθρώπινες ζωές. Αύριο το πρωί, άμα θέλουν, κάνουν και τώρα συσκέψη στη Βουλή. Αύριο να κάνουν για τις μοτόρες τούτες, να αποσυρθούν όλες που τους δρόμους και τα μωρά μας να αγοράζουν άλλες μοτόρες πιο μίτσες. Τι σημαίνει είναι του χωματόδρομου η μοτόρα και κρατούνται στα μωρά μας και αγοράζονται και γυρίζουν.